Για το παξετουλεύτερο μου δώσε ο Μπαρμπασταύρος, να κόβω λαπατά παζιά δυοσμό και καναγράβω, δυοσμό και καναγράβω. Είμαστε η ομάδα αγωγής υγείας του πρώτου γυμνασίου Κορτιάτου. Φέτος το θέμα του προγράμματός μας είναι η εξέλιξη της μεσογειακής διατροφής από την προϊστορία ακόμη. Σήμερα συγκεντρωθήκαμε για να ετοιμάσουμε ένα τραπέζι με συνταγές της ελληνικής αρχαιότητας. Η μαγειρική της ελληνικής αρχαιότητας είναι η απαρχή της μεσογειακής διατροφής. Δηλαδή περιλαμβάνει ψάρια, άσπρα, λαχανικά, νοπούς και ξηρούς καρπούς με έλι. Ένα πλήρες γεύμα θα σας παρουσιάσουμε με ορεκτικό, σαλάτα, κύριο πιάτο και γλυκό. Καλή σας όρεξη! Για τους ερεύνηθους μεταρρών χρειαζόμαστε νερό, μισό κιλό ρεβίθια, ένα φλιτζάνι ελαιόλαδο, ένα κρεμμύδι ξερό, 2 σκελίδες σκόρδο λιωμένο, ένα ρόδι καθαρισμένο, αλάτι και πιπέρι. Βάφια, γλιστρίδες, ρολογές, ραδίκια, σταυρά καρδιά, ρουβάνο, ζώχια, καξιές, τσουχνές, κολοκυθάκια, τσουχνές, κολοκυθάκια. Βουζιά και βρούδες, ξαγκαθιές, μαρούλια, μιλονάδες, κολιάντρο και γοργόγιανο, κοστάγριο αγινάρες, κοστάγριο αγινάρες. Φτερές, βλαστάρια, βρυνιές, αυτά που λένε ακρίβες. Αυτή η πίστη λοιπόν των αρχαίων στις μαγικές ικανότητες του λάχανου τους έκανε ακόμα και να ορκίζονται σε αυτό. Μάντι Κράμβι ήταν όρκος Ιωνικός, γράφει ο Αθήνεος και το συναντάμε σε διάφορους συγγραφείς. Με λίγο λάδι στην αρχή, περισσότερο στο τέλος, γίνονται τα τατάρικα που νο παππούς μοφέζος. Χαρακτηριστικό είναι πως το ψάρι το συναντάμε ως όψον, που στην αρχή σήμαινε κάθε είδους ζωική τροφή ή προσφάγη ή πολυτελές έδεσμα και κατέληξε να σημαίνει απλώς ψάρι. Και όπως ακριβώς συμβαίνει και σήμερα, οι αρχαίοι πρόγονοί μας ήταν έξω φρενών με τους ψαράδες, που θεωρούσαν πως τους έκλεβαν και τους έβαζαν να πληρώνουν μια περιουσία για τα ψάρια που αγόραζαν. Τεμαχίζουμε το φιλέτο μπακαλιάρου σε 4 ή 6 κομμάτια. Το κυλάμε σε μείγμα από κόλιαντρο και αλάτι, προσθέτουμε λίγο λάδι, το βάζουμε σε πύλινο σκεύος, το κλείνουμε με ζυμάρι και το βάζουμε στη θράκα να ψηθεί για 20 λεπτά. Στο τέλος προσθέτουμε καλό ξύδι. Σταυρό, αυτό που μου κάνες ποτέ δεν το ξεχνάω. Όλοι έχουμε ακούσει πόσο πολύτιμη τροφή ήταν τα σίκα για τους αρχαίους Έλληνες, που τα έτρωγαν φρέσκα αλλά και ξερά μετά το φαγητό, μαζί με τα στραγάλια και τα άλλα τραγήματα, αμύγδαλα, καρύδια κλπ, συνεχίζοντας την υνοποσία τους. Και βέβαια υπήρχαν και οι συκοφάντες, οι άνθρωποι που γίνονταν αρεστοί στις αρχές, καταδίνοντας εκείνους που εξήγαν παράνομα από την Αττική τα πολύτιμα σίκα και πολλούς αθώους. Η λέξη στα νέα ελληνικά κατέληξε να σημαίνει κάποιον που διαβάλλει ή καταγγέλει ψευδός, ενώ αγγλικά sycophant σημαίνει κόλακας γλιώδης. Για τον άρτο θα χρειαστούμε 5 φλιτζάνια αλεύρι ολικής άλεσης, 40 γραμμάρια μαγιά διαλυμένη σε χλιαρό νερό, νερό. Για το παξετουλεύτερο μου δώσε ο Μπαρμπασταύρος, να κόβω λαπατά παζιά δυοσμό και καναγράβω, δυοσμό και καναγράβω. Κραμπιά κι αγριόλα, κανά πολλό και κοκορπάδες, γλυκές και τσούσκες βίδες, και καλκατινάδες, σκορές, Παναγιώτα! τσουκνάδες, κοκορφίλα, το καρκαδούλια, καρλάς, παράγια, κούκουδες, ξολάχανα στα πουλιά, ξολάχανα στα πουλιά. Σαν ψυχοτρούπι μαϊντανόβλητα, αγριοκρεβίδες, σπανάκια.